Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ελπίζω να παίζουμε. Μάλλον παίζουμε. Οκ. Από ό,τι βλέπω εδώ παίζουμε. Λοιπόν, η σημερινή εκπομπή έχει σαν θέμα να δούμε τι μετοχές θα παίξουν αύριο, πώς θα κινηθούν και να εξηγήσω για όσους είναι εδώ στο YouTube και όσους δεν έχουν παρακολουθήσει ή θέλουν να παρακολουθήσουν, να τους δείξουμε με ποιο τρόπο μπορούμε να βγάλουμε χρήματα. Να με συγχωρείτε λίγο για το περίεργο εδώ που έχω ανοίξει. Έχω ανοίξει τώρα ένα demo στα Forex. Να σας εξηγήσω καταρχήν τι έχουμε από την αρχή όλα, για να έχετε μια άποψη. Εδώ λοιπόν είναι ένα demo του θα κάνουμε και μια αγορά εδώ, sorry που καθυστερώ, αλλά θα κάνουμε εδώ μια αγορά. Λοιπόν, έχουμε ανοίξει ένα demo σε αυτή την πλατφόρμα. Παραλαμβάνω, είναι demo. Έχουμε κατεβάσει το ποσό που έδινε η πλατφόρμα στα 3.000. Το κατέβασα για την ακρίβεια περίπου στα 2.900, αλλά ας πούμε 3.000. Ο σκοπός λοιπόν που έχω ανοίξει αυτή την πλατφόρμα και έχω κάνει και αυτό το πράγμα είναι να σας δείξω πώς μπορείτε να βγάλετε με 3.000 κεφάλαιο 3.000, πώς μπορούμε αυτό να το αυξήσουμε και να κάνουμε ένα ποσό ξεκινώντας από μια χαμηλή βάση και μιλάμε από τις 3.000. Αυτό είναι το σκεπτικό και η λογική που παίζουμε εδώ και αυτό είναι το θέμα που θα παίζει εδώ πέρα όταν θα ξεκινάμε να κάνουμε κάποια μετάδοση σχετικά με τα Forex. Τώρα πάμε για στις μετοχές. Όπως σας είπα προηγουμένως, έχουμε μια διάταξη την οποία την δίνω στο Facebook. Δηλαδή αυτό που θα σας δείξω τώρα και να σας δείξω γιατί ακριβώς μιλάμε, πάμε για εδώ. Αυτός λοιπόν είναι ένας πίνακας ο οποίος ενημερώνεται καθημερινώς κάθε μέρα στο Facebook και αναρτάται γιατί έχει τη δυνατότητα να μπει σαν ανάρτηση χωρίς να χρειαστεί να είναι βίντεο υποχρεωτικά. Τώρα εδώ σας το παρουσιάζω γιατί δεν έχει δυνατότητα με άλλο τρόπο να παρουσιαστεί αυτό, δεν έχω δυνατότητα δηλαδή να κάνω μια ανάρτηση, οπότε αναγκαστικά μπαίνω στη διαδικασία να σας δείξω τι μπορούν να κάνουν οι μετοχές αύριο. Ένα χαρακτηριστικό που έγινε σήμερα είναι η ενεργοποίηση αρκετών από τις αρκετές μετοχές από εδώ ενεργοποιήθηκαν με τη σημερινή μέρα, που σημαίνει ότι το γύρισμα της αγοράς που έγινε κάτω, η παραβίαση των χαμηλών και το γύρισμα επάνω που ήταν αυτονόητο, αν θέλουμε να υπάρχει συνέχεια, γιατί αν δεν θέλουμε να έχει συνέχεια δεν θα γινόταν αυτό, θα μπαίναμε σε σημαντική διόρθωση. Έγινε μια σημαντική λοιπόν κίνηση πάνω με αποτέλεσμα εδώ να ενεργοποιηθούν αγορές σε κάποιες μετοχές, οι οποίες μετοχές περιλαμβάνονται στη στήλη αυτή. Να εξηγήσω ότι αυτή η στήλη περιλαμβάνει μετοχές που έχουν καλά διαγράμματα και δυνατότητα να καταγράψουν κέρδη. Θα πω ότι αυτό το πινακάκι έχει αναρτηθεί στο Facebook από τις 9 Δευτέρου. Και από τις 9 Δευτέρου καθημερινώς ενημερώνεται με τιμές. Τι εννοώ τιμές? Καταρχήν η στήλη αυτή είναι το κλείσιμο της ημέρας, δηλαδή τη σημερινή ημέρα η συγκεκριμένη μετοχή, ας πούμε εδώ η Σένερ, έχει κάνει αυτή την τιμή. Δηλαδή βρίσκεται στα 7,19. Το TITC θα βρεθεί στα 26-25. Αυτή λοιπόν είναι η τιμή εδώ πέρα και γι' αυτό εξηγώ και τι υπάρχει. Για να καταλάβετε τι γίνεται, εδώ έχω μία στήλη που λέει αγορά. Η στήλη αγορά είναι όταν εμείς αγοράσουμε τη συγκεκριμένη μετοχή. Τι σημαίνει όμως αγορά? Για να γίνει μία αγορά, ας πάμε εδώ στη στήλη που έχει με τον άβακα που δεν έχει εδώ, δεν υπάρχει αγορά. Για να γίνει αγορά έχουμε ορίσει ένα συγκεκριμένο νούμερο εδώ. Δηλαδή, για να αγοράσει κανείς τον άβακα θα πρέπει να περάσει πάνω από το 1,674, δηλαδή βλέπουμε ότι εδώ αντίστοιχα είναι το νούμερο που έκανε. Προσέξτε, δεν ήταν σημείο εισόδου το 1,674, πήγε ακριβώς, πρέπει να το ξεπεράσει, δηλαδή να βγει προς τα πάνω και
όταν φύγει προς τα πάνω εμείς θα κάνουμε αγορά στο νούμερο αυτό. Γιατί θα γίνει αγορά στο νούμερο αυτό? Γιατί αυτό το νούμερο το έχουμε τώρα σαν βάση για να ξεκινήσουμε. Άρα αν φύγει προς τα πάνω θα σας δώσει ξανά την ευκαιρία να γυρίσετε προς τα πίσω, οπότε έχετε κάνει την αγορά σας. Άρα λοιπόν, εάν αύριο η αγορά κινηθεί ανωδικά, αυτό εδώ το νούμερο θα ενεργοποιηθεί, θα γραφτεί αυτή η τιμή εδώ πέρα και θα φύγει φυσικά αυτό από εδώ. Θα γίνει κάπως έτσι. Γιατί θα γίνει κάπως έτσι? Γιατί εδώ είναι η πώληση. Όταν αυτό θα πάει και θα γίνει αγορά, αυτό εδώ πέρα θα φύγει και θα μπει εδώ στο εικονίδιο που λέει πώληση. Τι πρέπει να γίνει για να πουληθεί? Παραδείγματος χάρη, εδώ έγινε μία αγορά εδώ, αυτή είναι η τιμή που έχει σήμερα, εντάξει, και εδώ λέμε την τιμή η οποία που δεν πρέπει να κατέβει χαμηλότερα, δηλαδή εδώ σου λέει ότι δεν μπορείς να κατέβεις κάτω από τα 25,95. Είναι νομίζω αρκετά ξεκάθαρο. Οι τιμές αυτές και αυτή αφορούν τιμές κλεισίματος και όχι ενδοσυνεδριακές. Δηλαδή, εάν πάει για να κλείσει τη τιμή ότι φεύγει αρκετά κάτω για να φύγει από εδώ, σαφώς θα την κλείσουμε στη θέση αυτή. Εάν δεν κλείσει, το κλείσιμο δεν γίνει σε αυτή την τιμή, εμείς παραμένουμε στην αγορά μας, να αφήνουμε όπως έχει. Αυτές λοιπόν είναι οι δύο στήλες, εδώ αγορά και πώληση, οι οποίες είναι καθοριστικές είτε για να αγοράσουμε είτε για να πουλήσουμε. Η στήλη αυτή, όπως είπαμε, περιλαμβάνει το κλείσιμο της ημέρας. Το σημερινό κλείσιμο παράδειγμα, επειδή σας δείχνω αυτό το πίνακα, είναι 29 ο μήνας, 29 Φεβρουαρίου, είναι αυτή εδώ η τιμή και ό,τι βλέπετε εδώ αφορούν το κλείσιμο της σημερινής μέρας. Εδώ, στη στήλη αυτή που βλέπουμε, είναι για αυτές όλες τις μετοχές που είναι εδώ ανοιχτές, ό,τι τιμές έχουμε πάρει θέσεις, είναι το κέρδος που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, από τις 9 του μήνα. Όχι, δεν είναι σωστό τώρα αυτό που λέω από τις 9 του μήνα, γιατί είναι αυτές που είναι ενεργές αυτή τη στιγμή, να το πω έτσι πιο σωστά. Είναι δηλαδή αυτές οι οποίες είμαστε τώρα αγορασμένοι. Γιατί λέω είναι αυτές? Γιατί εδώ έχουμε και άλλη μια στήλη, η οποία όμως τι είναι αυτή η στήλη? Μάλλον έχουμε δύο στήλες. Οι δύο στήλες αυτές είναι το προηγούμενο κέρδος. Δηλαδή έχουμε κάνει μια αγορά αρχική, κάναμε μια πώληση, στη συνέχεια ενεργοποιήθηκε το stop που είπαμε ότι δεν πρέπει να κατεβάσει από αυτό, ας πούμε, το νούμερο. Έχει ενεργοποιηθεί το stop με αποτέλεσμα να μετακινηθεί ό,τι είχαμε κάνει, δηλαδή θα βγαίνουμε έξω και όταν βγαίνουμε έξω το ποσοστό που έχουμε καταγράψει γράφεται σε αυτή εδώ τη στήλη. Τελευταία. Δηλαδή αυτή εδώ η στήλη είναι το ήδη καταχωρημένο, να το πω έτσι, κέρδος μέχρι τώρα και αυτό είναι το τρέχον. Δηλαδή αν αυτή εδώ η θέση πάει και κλείσει αύριο, το ποσοστό που θα έχει κέρδος εδώ θα προσθεθεί πάνω σε αυτό το νούμερο και πάει λέγοντας για τις υπόλοιπες. Δηλαδή αυτό το κέρδος είναι ήδη καταγεγραμμένο, αυτό εδώ είναι αυτό που είναι σε εξέλιξη και όταν, επαναλαμβάνω, θα μας δοθεί το σήμα από κάποια από αυτά ότι πρέπει να φύγουμε από την μετοχή και θα κλείσει δηλαδή, θα μεταφερθεί εδώ πίσω την ημέρα που θα δοθεί το σήμα. Π.χ. σήμερα έχει δοθεί το σήμα να βγούμε από τον εκτείνο σε αυτή την τιμή και αυτό το κέρδος που είχαμε μέχρι τώρα. Και επίσης μας έδωσε και έξοδο, όπως βλέπετε, και στην Λαβιφάρμ, η οποία και αυτή έχει αυτό το κέρδος και έχει βγει έξω. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Αυτό το γράφω στη στήλη αυτή για να ξέρουμε ότι αυτά τα χαρτιά ετοιμάζονται, εκλείσαμε τη θέση και πρέπει να μεταφερθούν εδώ. Και επειδή κάθε φορά που θα κλείνουμε, να μην μπερδεύεται κανείς ποιες θέσεις κλείνουν, τις αναφέρουμε εδώ. Αυτό λοιπόν αύριο, στην 1η του μήνα, 1η Μαρτίου, αυτό εδώ θα μεταφερθεί εδώ και θα λέει την τιμή αυτή, εδώ γραμμένη, και αυτό το ποσοστό θα είναι εδώ. Αυτή η τιμή θα γραφτεί εδώ και αυτό το ποσοστό εδώ θα προσθεθεί με αυτό, δηλαδή το 5 και 2,5 θα γίνει 7,5. Και φυσικά εδώ είναι οι τρέχουσες τιμές. Προσέξτε τώρα ότι αυτά τα δύο εδώ που έχουν κλείσει θέσεις, υπάρχει το σημείο αγοράς, βλέπετε. Σου λέει ότι πρέπει να περάσεις πάνω από αυτό το νούμερο για να ενεργοποιηθεί να κάνεις αγορά. Όπως και εδώ, να περάσει πάνω. Εδώ θέλει προσοχή.
Ενώ όλα αυτά είναι να περάσει από πάνω, εδώ στο χαρτί το συγκεκριμένο στην ΕΚΤΕΡ η τιμή κλεισίματος είναι στο 3,99. Εδώ τι έχουμε βάλει? Ότι θέλουμε για να αγοράσουμε να κάνει ή 3,98 ή χαμηλότερα από εκεί. Εάν κάνει 3,98 και χαμηλότερα αγοράζουμε. Αν μείνει στο 99, επιλεκτικό είναι. Εγώ θεωρώ ότι αυτό είναι το νούμερο που πρέπει να γίνει, τουλάχιστον θα πρέπει να γίνει το 98 και κάτω για να γίνει αγορά. Ενώ σε αυτά εδώ τα αντίστοιχα όλα τα υπόλοιπα που γίνεται, που ζητάμε αγορά, είναι πάνω από τα νούμερα που έχουμε στη στήλη αυτή. Αυτό είναι σε γενική εικόνα, η γενική εικόνα μάλλον αυτού του πίνακα. Έχουμε λοιπόν αποδόσεις από τις 9 του μήνα, 9 Φεβρουαρίου μέχρι και σήμερα. Ας πούμε στην πρώτη μετοχή έχουμε το ποσοστό αυτό, συν αυτό μας κάνει περίπου 5%. Αυτό το ποσοστό προστίθεται εδώ, μας κάνει περίπου 8,5%. Αυτό είναι 4, αυτό είναι 5, τέλος πάντων αυτά όλα είναι προστιθέμενα. Εδώ θα παρατηρήσετε ότι υπάρχουν 3 κόκκινα. Αυτά τα 3 κόκκινα, θα προσέξετε λίγο καλύτερα, θα δείτε ότι αυτό εδώ έχει κλείσει και έχει γίνει θετικό. Αυτό δηλαδή μόλις κλείσει η θέση εδώ, αυτό εδώ θα γίνει θετικό. Πάμε σε αυτό εδώ, τι παρατηρούμε? Ότι μόλις κλείσουμε τη θέση, αυτό εδώ θα γίνει θετικό. Επίσης θα παρατηρήσετε ότι και αυτό που ήταν αρνητικό θα γίνει θετικό. Δηλαδή θα υπάρχει όλες αυτές τις μετοχές, δίνουμε 32 μετοχές. 32 μετοχές έχουν καταγράψει κέρδη από τις 9 του μήνα και τις παρουσιάζουμε εδώ γιατί θεωρώ, όπως είπα, ότι είναι κερδοφόρες και θα γράψουν ποσοστά. Αυτό λοιπόν εδώ που δείχνουμε είναι πώς μπορούμε να κερδίζουμε μόνο χωρίς να γράφουμε ζημιές. Τώρα θα μου πεις πώς γίνεται να μην γράφει ζημιές όταν εδώ λες αυτά εδώ τα νούμερα, ότι είναι στο μείον. Αυτά τα νούμερα δεν θα υπήρχαν. Αλλά τι έχουμε ορίσει? Αν τα πάτε στο πινακάκι που είναι στις 9 του μήνα, γιατί υπάρχει ένα σχετικό βίντεο αντίστοιχα, μιλάω για το Facebook, έτσι θα σας βάλω από κάτω από το βίντεο το link στο Facebook αν θέλετε να μπείτε. Υπάρχει λοιπόν και το βιντεάκι το σχετικό που φτιάξαμε τον πίνακα εκεί σε ζωντανή μετάδοση, δηλαδή κάναμε απευθείας το βίντεο, και υπάρχει το πινακάκι το οποίο λέει ότι όταν ξεκινήσαμε βάλαμε σε κάποιες μετοχές την τιμή που ήταν την ημέρα εκείνη. Επειδή ξεκίναγα τον πίνακα για να μην είναι τελείως άδειος, σε κάποιες μετοχές βάλαμε μια τιμή. Σε κάποιες από αυτές τις μετοχές που βάλαμε ήταν και αυτά εδώ που είναι τα πλήν, τα οποία δεν ενεργοποιήθηκαν σημειωτέων γιατί έκανα λάθος εκτίμηση, έγιναν απλά επειδή είχαμε πάρει την τιμή της συγκεκριμένης μέρας. Έκτοτε δεν μας έδωσε τη δυνατότητα να κλείσουμε τη διαφορά, γιατί αυτά εδώ παραμένουν ανοιχτά όπως βλέπετε ακόμα. Και αυτό μάλιστα ενεργοποιήθηκε η Bio, ας πούμε, ενεργοποιήθηκε τώρα τελευταία. Ήτανε όλη τη διάρκεια αυτού του, να το πούμε μήνα, δεν είναι μήνας, είναι καμιά 15 μέρες. Αλλά ας το πούμε μήνα, έχει ενεργοποιηθεί τώρα τελευταία και αυτό ακριβώς το λόγο δεν έχουμε το πρόσημο. Ουσιαστικά λοιπόν όμως έχουμε αυτά εδώ τα κόκκινα που βλέπετε δεν υπάρχουν, δεν ισχύουν. Έχουν γίνει ήδη μπλε, που σημαίνει ότι είναι όλο το ταμπλό ανωδικό. Τώρα, τα ποσοστά εδώ ξεκινάνε από το 1% ας πούμε και φτάνουν μέχρι, εδώ έχουμε στα καταγεγραμμένα ήδη, μέχρι 12. Εδώ δεν είναι μόνο 12 γιατί πρέπει να προσθέσουμε και αυτό. Εδώ ας πούμε που λέει 11 και 2, 12, 3. Το 4 και συν 4 είναι 8. Δηλαδή θέλω να πω ότι επικώς έχουμε από 1 μέχρι 10%. Να το πω, όχι ούτε 10, είναι σωστό, λάθος. Μέχρι το 12-13%. Αυτό προσέξτε, είναι σε διάστημα, να λέω, 10 ημερών, 12 ημερών. Γιατί είναι από τις 9 σας είπα. 9-29 είναι 20 μέρες. Αν αφαιρέσετε 4 Κυριακές, Σαββατοκύριακα, είναι καμιά 15 μέρες. Φανταστείτε λοιπόν ότι αν έχετε ένα λογαριασμό στην τράπεζα και εσείς παίρνετε ένα κέρδος της τάξης του 0,5% και αυτό με το ζόρι, έχοντας κατάθεση, αν θέλετε μπορεί να ενεργοποιήσετε
στις τιμές που σας δίνω, αν πιστεύετε ότι αυτό είναι σωστό ή αν πιστεύετε ότι όλα αυτά που κάνω και σας δείχνω είναι σωστά, μπορείτε να ενεργοποιήσετε λοιπόν μια αγορά ή μια πώληση αντίστοιχα σύμφωνα με αυτά που δίνουμε εδώ και να έχετε ένα κέρδος εδώ αντίστοιχο. Σημειωτέωνα δε, είναι πολύ σημαντικό ότι από το διάστημα αυτό που ξεκίνησα να κάνω, η αγορά δεν πάει πάνω. Αφήστε τι κάνει ο γενικός δείκτης. Οι μετοχές κάναν διορθωτικές κινήσεις μέχρι σήμερα. Μέσα στις διορθωτικές κινήσεις εμείς έχουμε γλιτώσει όλη την κατηφόρα, και όχι μόνο έχουμε γλιτώσει όλη την κατηφόρα, αλλά και όταν έγινε η αντίδραση ανωδική καταγράψαμε το μεγαλύτερο ποσοστό. Δηλαδή κάναμε σχεδόν το 100% της κίνησης. Δηλαδή όταν γύρισα από αρνητικό θετικό, στο διάστημα που είστε θετικά, πήραμε σχεδόν το απόλυτο. Αυτή είναι η λογική που σας έχω βάλει τον πίνακα αυτόν, και αυτός είναι και ο τρόπος με τον οποίο δουλεύει. Έχει λοιπόν σαν σκοπό αυτό να ενεργοποιηθεί, επαναλαμβάνω, μάλλον ενεργοποιείται μια αγορά και μια πώληση βάσει πολύ συγκεκριμένων χαρακτηριστικών, τα οποία τα αναλύω εδώ, όπως βλέπετε, όσο γίνεται. Δεν μπορώ να πω κάτι διαφορετικό. Αν έχετε κάποια ελεπορία μπορείτε να μου πείτε. Να δω παρεμπιπτόντως αν δουλεύουμε και να δω αν υπάρχει και σχόλιο. Οκ, ήδη έχετε γράψει. Καλησπέρα παιδιά. Λοιπόν, τι λέει, τον ΟΤΕ, τι λέει για τον ΟΤΕ, κάτσε ένα λεπτό να δούμε και τι λέει. Να δούμε τον ΟΤΕ. Λοιπόν, θα το δούμε τον ΟΤΕ, γιατί τον ΟΤΕ δεν τον έχω εδώ πέρα. Να σας πω κάτι άλλο. Εδώ, παρεμπιπτόντως. Εδώ βλέπετε ότι οι μετοχές σταματάνε στο Μυτιληναίο, έτσι. Ο λόγος που σταμάτησε στο Μυτιληναίο είναι ότι πήγα κάποια στιγμή να βάλω όλο το ταμπλό, δηλαδή να βάλω από όλο το ταμπλό όποιες μετοχές έχουν δυνατότητα να παίξουν. Επαναλαμβάνω, από όλο το ταμπλό. Όταν έβαλα λοιπόν όλο το ταμπλό, προσθέθηκαν καμιά δεκαριά και ίσως μετοχές επιπλέον. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, αυτό εδώ που σας παρουσιάζω τώρα εδώ, να μου τρώει πάρα πολύ χρόνο. Δηλαδή έπρεπε να κάτσω ένα 7ωρο, 8ωρο μετά να ξαναβγάλω όλα αυτά από την αρχή. Το έκανα μία φορά και stop. Έτσι αναγκάστηκα να βγάλω, να μειώσω τις μετοχές πίσω, γι' αυτό ο φίλος μου ζητάει εδώ τον ΟΤΕ. Αναγκάστηκα να μειώσω τον αριθμό των μετοχών, να παραμείνω μέχρι εδώ. Νομίζω ότι είναι υπεραρκετός αριθμός. Δεν είναι μικρές εταιρείες, δεν είναι της πλάκας εταιρείες. Δεν είναι εταιρείες οι οποίες δεν θα αποδώσουν και δεν θα δώσουν κέρδη. Και προσέξτε, ξαναλέω, οι μετοχές που αναφέρονται εδώ, το διάστημα που έχουμε ενεργοποιήσει αυτόν τον πίνακα που σας παρουσιάζω, δεν έπαιζαν ανωδικά, δεν υπήρχε δηλαδή ανωδική κίνηση βαθμού και έπαιζαν κατά το πλείστον καθοδικά, διορθωτικό έκαναν σχηματισμό, τον οποίο σε όλη τη διόρθωση εμείς ήμασταν εκτός, και μόλις μας ενεργοποιεί το βάση του σήματος που παίρναμε και το βλέπετε σε αυτή τη στήλη, το αποτέλεσμα που μας έχει δικαιώσει και είναι στο 100%, όχι 80, 90, 70 ή 30 ή 50, κάποιοι γράφουν και τέτοια, είναι στο 100% κερδοφόρα. Όλες οι κινήσεις εδώ μέσα είναι στο 100% κερδοφόρες. Όλες. Στην κάτω μεριά βλέπετε μια εντολή, μια μετοχή εδώ, ένα όνομα που γράφω Σαβούρα. Αυτή η Σαβούρα αφορά τη Σαβούρα του χρηματιστηρίου, που εννοώ ότι είναι τα ΜΕΖ, έτσι. Από τα ΜΕΖ λοιπόν μέχρι το απόλυτο ψηλό, ελέγξτε την ημερομηνία αυτή, γιατί είναι την ημερομηνία που σταμάτησα για να ασχολούμαι με αυτά, έκανε και το απόλυτο ψηλό στα ΜΕΖ. Και είχαμε καταγράψει στο διάστημα αυτό, έτσι για πλάκα, 20%. Απλά το έχω βάλει τώρα ενδεικτικό για να θυμίζω σε κάποιους τι κάνουμε. Οπότε, αν έρθουμε λοιπόν εδώ στο παρόν πίνακα που έχουμε τώρα εδώ μπροστά μας, έχουμε την πλήρη ανάπτυξη όλων των μετοχών με δυνατότητες κέρδους όχι στο 90, ούτε στο 60, ούτε στο 70, στο 100%. 100% σημαίνει ότι ό,τι κινήσεις έχουμε κάνει είναι κερδοφόρες. Και ξαναλέω, αυτά τα κόκκινα τα οποία ενεργοποιήθηκαν
στην αρχή, όπως είπα πιο πριν στο βίντεο, σαφώς έχουν ήδη μπει σε θετικό πρόσημο. Αδιαπραγμάτευτο. Άρα όταν οι θέσεις εδώ θα κλείσουν και θα αναγκαστούν να μεταφερθούν εδώ, όλα αυτά θα γίνουν συν. Δηλαδή παραδείγματος χάρη αυτό εδώ που ήταν -4, έχει ένα 13 εδώ, είναι ένα 5% επιπλέον. Δηλαδή εδώ, τι λέω εγώ, είναι 8% επιπλέον. Δηλαδή όταν θα πάει αυτό εδώ για να μπει εδώ θα λέει συν 8, αν υποθέσουμε ότι κλείνει τώρα. Έτσι θα λέει συν 8,5 για την ακρίβεια. Αν πηγαίνει αυτό, αυτό θα έχει μηδενίσει. Όταν πάμε εδώ, αυτό θα είναι συν 3. Άρα λοιπόν έχουμε το 100% το απόλυτο όταν δίνουμε μετοχές, όταν μπαίνουμε να κάνουμε αγοραπολισία. Κάποια στιγμή θα σας δείξω ότι οι κινήσεις που έχουμε πάρει εδώ είναι οι απόλυτες. Δηλαδή θα δείτε ότι έχουμε πάρει όλο το... Θα σας το δείξω. Θα σας δείξω μια-δυο έτσι απλώς για να μην υπάρχει και θέμα αμφισβήτησης. Ας ανοίξω εδώ. Πάμε εδώ. Αυτός είναι ο γενικός δείκτης. Δεν μας ενδιαφέρει. Φεύγω από εδώ. Θα σας πάω να ανοίξω τη Sener, ας πούμε, που είναι η πρώτη. Για να καταλάβετε τι εννοώ. Η Sener λοιπόν είναι αυτό το διάγραμμα της μετοχής του. Τη Sener. Προσέξτε τώρα. Το ξεκίνημα έγινε εδώ που είναι το κόκκινο βελάκι. Το κόκκινο βελάκι εδώ που βλέπετε είναι 9 του μήνα. Δηλαδή εμείς εδώ αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε αυτό το πίνακα. Από τη μέρα που ξεκινήσαμε βλέπετε ότι έγινε μια πτώση, έγινε το δείγμα ανόδου και τώρα έκανε συνέχεια παλικάθωτο και έγινε αυτό. Από εδώ που είναι στα 7,35 μέχρι τα 6,70 είναι περίπου 1 ευρώ διαφορά. Δηλαδή είναι περίπου 15%. Από εδώ. Έτσι. Εμείς δεν γράψαμε ζημιά εδώ. Ούτε εδώ, ούτε εδώ. Ας πούμε λοιπόν ότι είμαστε κοντά στο 15%. Πάμε να δούμε τον πίνακα και παρατηρούμε ότι εδώ έχουμε πάρει 4,5% και ένα 5 κοντά τα 100 και όλο αυτό το κομμάτι ήταν πτώση. Έτσι, αυτό που μέτρησα εδώ 15% είναι σε πτώση. Και εμείς μέσα στην πτώση του 15% πήραμε 5%. Για να καταλαβαίνετε τα μεγέθη. Και αν πάτε να μετρήσετε από εδώ, αυτό εδώ, θα δείτε ότι τα ποσοστά είναι πολύ μικρά για να έχουν αυτές τις αποδόσεις. Ενδεικτικό λοιπόν αυτό και θα σας πάω να σας δείξω ακόμα ένα και τελειώνω με αυτό. Ποια είναι η δεύτερη επιλογή που έχουμε, να τη δούμε εδώ. Τιτάνας. Εντάξει, ας πάμε να δούμε το Τιτάνα. Και το λέω με τη σειρά για να μην νομίζετε ότι κάνω επιλογή. Δεν κάνω καμία επιλογή. Η μόνη επιλογή που κάνω είναι να βρω τα νούμερα τα οποία θα ενεργοποιούν μια αγορά ή μια πώληση. Τίποτα άλλο. Τιτάνας. Λοιπόν. Αυτό έχει ενεργοποιηθεί σε 9 του μήνα. Εδώ δεν έχω βελάκι. Έτσι. Πάμε να βάλουμε να δούμε πού βρισκόμαστε 9 του μήνα και να βάλουμε ένα βελάκι. Βάζω εδώ να το δούμε μετά αν είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ είναι, και όμως αυτό είναι πλάκα. Πέσαμε και πάνω στο νούμερο. Εδώ, δείτε. Το κάνουμε και έτσι. Λοιπόν, εδώ ήταν που μπήκαμε. Προσέξτε, έγινε πτώση, έγινε και πριν. Έγινε μια ανωδική κίνηση. Την είδαμε και πριν, αλλά μικρότερη. Και έχει γίνει πάνω κάτω εδώ. Ταρατατζούμ. Οκ. Προσέξτε τώρα κάτι. Αυτό εδώ, ξαναλέω, έχει κάνει 100. Αυτό έκανε λίγο πιο ψηλά και όλη η διαδικασία. Εμείς λοιπόν αυτό το κάτω το γλιτώσαμε και κάναμε χρήση του κέρδους του ανωδικού. Τι έκανε αυτή η μετοχή? Ας το δούμε σε νούμερα. Μας έδωσε 1,5% συν 7, μας κάνει 8,60% επάνω. Οκ. 7 και 1,5, 8,5, 8,60. 8,5% θα σας πω. Πώς θα ξέρουμε τι ποσοστό είναι το 8,5%?
Θα κάνουμε λοιπόν μια απλή κίνηση, θα μπούμε εδώ για να δείτε τι σημαίνει έχουμε καλές αποδόσεις, όχι καλές της πλάκας, σχεδόν το απόλυτο. Έχουμε λοιπόν ένα κέρδος 8,5%. Ποιο είναι το χαμηλότερο που έκανε η μετοχή? Η τρίτη σειρά από το τέλος λέει το low. Το low είναι 24,60. Το βλέπετε? Τρίτη σειρά από το τέλος, από το πινακάκι που έχει βγει πάνω στην οθόνη σας. 24,60. Και λέμε λοιπόν 24,60. Τι κέρδος έχουμε γράψει? 8,5% συν 8,5% ίσον. Τι νούμερο μας λέει? 26,56. Ποιο είναι το ψηλότερο που εγγράψαμε? Γιατί δείτε το νούμερο 26,45. Το βλέπετε, τρίτη γραμμή από πάνω. Date open high. 26,56, δηλαδή έχουμε πάρει όλη την κίνηση. Όλη. Και έχουμε και καλύτερη ακόμα απόδοση από αυτό κατά τη. Και προσέξτε, δεν μιλάμε εδώ με κλεισίματα, μιλάμε και για το ενδοσυνεδριακό. Δηλαδή έχουμε πάρει το 100% της όλης κίνησης. Στο 100%. Αυτός είναι ο πίνακας που σας παρουσιάζω. Για όσους δεν κατανοούν και έχουν απορίες, να τους εξηγήσω, δεν υπάρχει ένα πρόβλημα. Λοιπόν, αυτό γιατί εδώ μέσα υπάρχουν πολλοί δήθεν, οι οποίοι σας υπόσχονται κάτι εκατομμύρια, αλλά στην πράξη δεν τολμούν να δείξουν και να παρουσιάσουν το παραμικρό. Αυτό το πράγμα σας το δείχνω τώρα, πώς γίνεται και πώς είναι στην πράξη και όχι στα λόγια. Όποιος θέλει να ελέγξει το πινακάκι από εσάς που βρίσκεστε εδώ, μπορείτε εύκολα να μετακινηθείτε πατώντας το link το οποίο θα αφήσω από κάτω και αφορά να πάτε στο Facebook. Στο Facebook κάθε μέρα από τις 9 του μήνα, 9 Φεβρουαρίου μέχρι και σήμερα, ανεβαίνει ένας πίνακας που ενημερώνεται σε καθημερινή βάση. Μπορείτε να τον ελέγξετε, μπορείτε να τον δείτε. Μπορείτε να το τσεκάρετε ότι δεν υπάρχει τίποτα μαϊμού, γιατί απλά όλα τα στοιχεία φαίνονται, δηλαδή αν θέλει κανείς να πάει να ανοίξει την προχθεσινή ημέρα και να δει αν τα νούμερα αυτά ίσχυαν πιο πριν, μεταφέρεται αμέσως ένα πίσω, ή αν θέλει να μεταφερθεί πιο πρόσφατα και να δει ότι όλες οι κινήσεις έχουν ροή συγκεκριμένη. Δεν έχει κάτι κρυφό, δεν είναι κάτι καλυμμένο, δεν είναι κάτι μαϊμού, είναι πραγματικά. Γι' αυτό σας τα παρουσιάζω, αλλιώς δεν θα έκανε τίποτα. Και όπως καταλαβαίνετε, κανένας ο οποίος δεν μπορεί να σας παρουσιάσει πραγματικότητα, λέει φανφάρες. Γιατί εδώ, όπως έχω δει, όλοι υπόσχονται εκατομμύρια, δισεκατομμύρια, αλλά κανείς δεν ξέρει να βγάλει χρήματα. Και όχι μόνο δεν ξέρει να βγάλει χρήματα, κάποιοι πουλάνε και τρέλα ότι ξέρουν, αλλά δεν ξέρουν. Όταν λέμε τίποτα, εννοώ ότι όσες γνώσεις έχει ένας σαδαής, ο οποίος ξεκινά να μπει στο χρηματιστήριο, άλλες τόσες γνώσεις έχουν και αυτοί οι άνθρωποι. Κάποιοι άλλοι πάλι έχουν ασχοληθεί 1-2 χρόνια, 3, και βγαίνουν και να σου γράφουν και να σου λένε, σαν να σου μιλάνε άνθρωποι οι οποίοι είναι 250 χρονών και έχουν την εμπειρία 230 χρόνων, και αφού έχουν αυτή την εμπειρία μπορούν να σου λένε ό,τι παραμύθι θέλουν και να παραμυθιάζουν γενικά τον κόσμο. Αυτό το παραμύθι δεν ισχύει, κύριοι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και σας δείχνω την πραγματικότητα όμως με νούμερα εγώ. Γιατί τα νούμερα αποδεικνύουν τις δυνατότητες που μπορεί να έχει κανείς και όχι αυτά τα θεωρητικά και τα πλασματικά που παρουσιάζουν κάποιοι. Ξέρω ότι κάποιοι θίγονται. Αλλά αν θίγονται, εδώ είμαι να μου πούνε το πρόβλημά τους. Και να δούμε ποιος θα πρέπει να θυχτεί, εγώ ή αυτούς. Και θα ξεμπροστιάζω, να το πω έτσι ευθέως, όλους αυτούς τους δήθεν εδώ, οι οποίοι λανσάρουν φύκια και τα πουλάνε για μεταξές κορδέλες. Όποιος νομίζει ότι δεν είναι φύκη και είναι μεταξύ κορδέλα, εδώ είμαστε να βρούμε τη λύση. Και αν δεν θέλει να βρει λύση, γιατί έχει την ευκολία του να παραμυθιάζει κόσμο και να έχει κάποιους χειροκροτητές από κάτω, οι οποίοι ουσιαστικά δεν ξέρουν τι λέει, έτσι, απλά του αρέσουν να ακούει κάποια πράγματα που
του λέει κάτι νομίζοντας ότι αυτός που του το λέει είναι και εγώ δεν ξέρω τι, να τους πληροφορήσω όλους αυτούς τους φίλους οι οποίοι είναι από κάτω και παρακολουθούν και βλέπω κάτι τρελά νούμερα, ότι δυστυχώς παρακολουθείτε τους φελούς. Οι φελοί όταν τους βάλεις στο νερό επιπλέον, τα σκουπίδια όταν τα βάζεις στο νερό επιπλέον, εδώ μέσα στο YouTube, στο Facebook υπάρχουν πολλά σκουπίδια και πολλοί φελοί που όλα αυτά επιπλέον όμως. Σταματήστε να βλέπετε τα σκουπίδια και τους φελούς και δείτε την ουσία. Εδώ σας παρουσιάζουμε την ουσία. Την πραγματική ουσία όμως, αυτή η οποία είναι ικανή να σας δώσει χρήμα, όχι να σας πουλάει φύκια για μετάξω στις κορδέλες. Και κλείνω εδώ την ιστορία αυτή γιατί δεν έχει κανένα νόημα να συνεχίσω και να λέμε τα αυτονόητο. Λοιπόν, αυτά λοιπόν που σας παρουσίασα, αγαπητοί φίλοι, είναι αυτός ο πίνακας εδώ, ο οποίος όπως είπαμε έχει ισχύ για αύριο. Επειδή αυτό το πίνακα θα το ξαναπώ, δεν μπορώ να τον βάλω εδώ, να του κάνω ανάρτηση εδώ, σας το δείχνω μέσω του βίντεο. Αν θέλετε να το δείτε σαν πίνακα, επειδή υπάρχει δυνατότητα στο Facebook να εμφανιστεί σαν πίνακας όπως είναι, θα σας αφήσω και το link. Λοιπόν, αυτές είναι οι τιμές, αυτό είναι το προβλέπω για αύριο. Ξαναλέω ότι οι τιμές αγοράς και οι τιμές πώλησης εδώ αφορούν τιμές κλεισίματος, εντάξει, και όχι ενδοσυνετριακού, και πάνω σε αυτό το μοτίβο θα πατάτε για να αποφασίσετε τι πρέπει να κάνετε. Ελέγξτε τα, γι' αυτό σας είπα αναλυτικά πώς δουλεύει, τα ελέγχετε και τα συζητάμε. Λοιπόν, φεύγω από τον πίνακα και πάω να δούμε τον ΟΤΕ που ζήτησε ο φίλος μας εκεί. Αυτός λοιπόν είναι ο Διετάνας, να φύγουμε από εδώ. Μια και βάλαμε εδώ το γενικό δείκτη, να σας πω τι έχει γίνει. Ο γενικός δείκτης λοιπόν με αυτή εδώ την κίνηση έκανε μια παραβίαση στο χαμηλό. Γραμμή στάσης ουσιαστικά. Τι έκανε, έκανε ένα γρήγορο μάζεμα την ημέρα εκείνη. Ήταν και τη μέρα που μου μπλόκαραν το βίντεο στο Facebook, γιατί έχουμε και κάποιους τύπους εκεί στο Facebook, αν δεν το ξέρετε, οι οποίοι φαίνεται ενοχλούνται πάρα πολύ και μπλόκαρε το βίντεο σε 286 χώρες, όπως καταλαβαίνετε. Έτσι μου έγραψε το μήνυμα που υπάρχει. Και το σκεπτικό ήταν ότι έπαιζα και μουσική, λέει μέσα εκεί. Τώρα ποιος είναι για τα τέτοια δεν θα το συζητήσω. Τέλος πάντων. Έχουν συμβεί πολλά, δεν είναι η πρώτη φορά που το συναντώ αυτό το πράγμα. Άνθρωποι και ανθρωπάκια υπάρχουν παντού. Έχω περάσει μπόλικα τέτοια ανθρωπάκια. Λοιπόν, πάμε να δούμε το φίλο μας εκεί που μας ζήτησε τον ΟΤΕ και να ανοίξουμε τον ΟΤΕ. Τον ΟΤΕ τον είχα παλιά, κάποια στιγμή τον είχα βάλει και τον παρακολουθούσα. Ήταν ένα χαρτί το οποίο έκοψε και γραμμιτάσιτα να παίξει. Λογικά πρέπει να παίζει και θα παίξει, δηλαδή δεν το συζητάω. Αλλά επειδή ήταν μεγάλος αριθμός, όπως είπα, συμμετοχές, όμικρον π. Έτσι γιατί μπέρθηκα. Λοιπόν, ήταν μεγάλος αριθμός των μετοχών και γινόταν ο κακός χαμός. Έφυγε και μια χαρά. Κοιτάξτε εδώ. Σκεφτείτε ότι αυτή η γραμμή υπήρχε πριν και βλέπετε από εδώ και κάτω υποτίθεται θα έβγαινε κανείς. Κοιτάξτε ότι το σήμα που έδαινε για να φύγει από εδώ την μετοχή ήταν στο ψηλό, έτσι, για να καταλαβαίνουμε. Αλλά μην νομίζω ότι τα λέω τυχαία. Εδώ στα ψηλά σου λέγει ότι άμα θα φύγει κάτω, φεύγεις. Και έγινε. Το βγάζω αυτό λοιπόν τώρα, δεν μας χρειάζεται. Λοιπόν, και βλέπουμε ότι ενώ πήγε εδώ κάτω, έχει γυρίσει ξανά ανωδικά. Αυτός μόλις κόψει εδώ θα απογειωθεί. Μόλις φύγει αυτή η γραμμή από εδώ, 3 πουλάκια κάτω θα λένε και απλώνε τραχανά στη ταράτσα. Λοιπόν, μάλλον πάνε να φάνε τα τραχανά. Δεν θέλει, τι να σου πω τώρα, τι θα κάνει, αφού βλέπεις τι γίνεται, τι να πούμε. Και σαφώς δείχνει ότι γυρίζει προς τα πάνω.
Έτσι δεν το διαπραγματεύουμε το πράγμα. Τώρα, αν θέλεις να κρατήσεις ασφάλεια για το φίλο εκεί πέρα, θες να κρατήσεις ασφάλεια εξόδου, αν τυχεί να σου στραβώσει κάτι, θα κάνεις αυτό το πράγμα, ένα πολύ απλό, το έχω πει και το έχω εξηγήσει πολλές φορές. Θα πάμε να φτιάξουμε τις γραμμές τάσης που στηρίζουν αυτή τη μετοχή. Οι γραμμές λοιπόν τάσης που θα κρατήσεις θα είναι μία αυτή εδώ, θέλοντας και μη, πάμε και το βάζουμε στο πιο ακραίο σημείο, δυνητικό σημείο μπορούμε να πάρουμε, είναι αυτό εδώ. Οπότε τι κάνουμε, κρατάμε μία γραμμή τάσης εδώ, η οποία δεν είναι σωστή κιόλας. Και δεν είναι σωστή γιατί αυτό θα πρέπει να πάει εδώ. Και υπάρχει και άλλη μία γραμμή, η οποία είναι αυτή που θα φτιάξω τώρα, από εδώ πλέον. Βλέπετε δεν πηγαίνει εκεί, πάει εδώ. Τώρα θα μου πει κανείς τι χρησιμότητα έχουν αυτές οι γραμμές. Αυτές είναι ενδεικτικές του βαθμού διόρθωσης. Δηλαδή υπάρχουν διορθώσεις οι οποίες μπορούν να σε πάνε εδώ και υπάρχουν διορθώσεις μεγάλες οι οποίες θα σε κατεβάσουν το κάτω. Άρα τις αφήνεις μέσα τις γραμμές, κρατάς εκεί και λες άστες να υπάρχουν. Οπότε να ξέρω αν θα γυρίσει, θα κάνει κάτι διαφορετικό, να ξέρω ότι κάπου εκεί θα φτάσει. Τώρα, ο φίλος μας όπως βλέπετε έχει τη μετοχή, πήγε εδώ πάνω βέβαια ο ΤΕ, αλλά σου λέει αν μου γυρίσει κάτω εγώ να μην βγω γρήγορα. Θα σου πω ότι είναι ένα πολύ απλό τρόπο, μάλλον δύο τρόπους θα σου προτείνω να κάνει επιλέξεις. Λοιπόν, ο ένας τρόπος είναι ο εξής. Βέρνουμε εδώ ένα φύμπο. Η κίνησή σου από όπου έχει είναι από εδώ εδώ έτσι. Άρα έχεις από εδώ, εδώ. Αυτό θα σου διορθώσει λοιπόν είτε εδώ είτε εδώ. Άρα η πιο μεγάλη, να το πω έτσι, διαφορά που θα μπορεί να έχεις είναι στα 1370. Κάτω από τα 1370, 1373 εδώ. Κάτω από τα 1373 λες βγαίνω. Η άλλη επιλογή που έχεις είναι να κάνεις αυτό που θα δείξω τώρα, είναι να πας από εδώ, να πάρεις αυτό αφού σου δίνει τη δυνατότητα, γι' αυτό δεν ενεργοποιείται, είναι δύσκολη η ενεργοποίηση αυτό που κάνω τώρα, αλλά εφόσον μου δίνει στίγμα να το δοκιμάσω να δω και αν συνδυάζεται με αυτά που έχω βγάλει εδώ. Πάω εδώ και του λέω δείξε μου και κοιτάξτε εδώ συμπτωματικά, βλέπετε εδώ το νούμερο. Τι νούμερο λέγαμε, για κοιτάξτε αν θα σχηματίσω την επόμενη μέρα. Όπα, για να τη σχηματίσω πρέπει να βγάλω αυτό. Στο λεπτό. Να βγάλω και αυτό από εδώ. Γιατί τέλος πάντων πάω να κόψω το λαιμό του. Πάω εδώ. Δείτε. Πάω αυτό εδώ και δείτε που κουμπώνει. Γρήγορη έξοδο με αυτές ήταν το 38%. Βλέπεις ότι είναι το 1373. Αυτό σε πηγαίνει στο 1371. Βλέπεις ότι υπάρχει. Ξαναλέω ότι αυτή η γραμμή δεν μπορεί να την ενεργοποιήσει εδώ που την έκανα, αλλά είδατε ότι παρόλα αυτά μου δείχνει σχετική με μεγάλη ακρίβεια ότι αν θα θελήσει να κάνει ποσοστό διόρθωση μου το δίνει μια χαρά. Τώρα σαφώς ο ΟΤΕ, όπως είπα, αν θα ξεφύγει να περάσει το ψηλό που έχει, και εννοώ αυτό εδώ, θα παίζει εννοείται full, θα επανέλθει για να παίξει ανωδικά. Τώρα, δυνητικά που έχει δυνατότητα να παίξει αυτό το πράγμα, θα σας δείξω μόνο στην κίνηση αυτή, δεν θα το πάρετε μετρητής, γιατί
δεν ξέρω αν θα πρέπει να το πάρουμε και μετρητής. Όχι, δεν ξέρω να σας το απαντήσω, αλλά να το πω αυτή τη στιγμή. Αλλά θα το δώσω έστω σαν πρόβλεψη. Αυτό εδώ θα μας παίξει επίοικος εδώ πάνω. Αν θα πάει και διορθώσει πάνω στη γραμμή εδώ και ξαναφύγει ανωδικά, χαίρετε, πάμε να δούμε νέα υψηλά, θα περάσουμε αυτά εδώ. Αυτή είναι η διαδικασία. Άρα ότε, στην καλύτερη των περιπτώσεων πρέπει να φτάσει, μάλλον στην normal κατάστασή του πρέπει να φτάσει στα 14,60 και αν από εκεί και πάνω ξεφύγουμε, αρχίζουμε και μιλάμε πλέον για άλλα πράγματα. Πάμε να δούμε νέα υψηλά μετά. Εκείνο που έχει κακό ότε είναι η γενική εικόνα του διαγράμματος, δείτε τον πως είναι. Έχει μια πολύ κακή εικόνα και η εικόνα του για να ενεργοποιηθεί και να αποκτήσει κάτι καλό και θετικό μπροστά του είναι να φύγει και να κόψει αυτή τη γραμμή. Εάν αυτή τη γραμμή την κόψει και η διόρθωση κρατηθεί επάνω στη γραμμή αυτή η οποία κατεβαίνει μετά, βλέπετε στην πορεία, κρατηθεί και ξαναφύγει πάνω, πλέον δεν θα αρχίσει να μετράς αυτό, αλλά θα αρχίσεις να μετράς μόλις αμέσως, γι' αυτό λέω μόλις φύγουμε πάνω από τη γραμμή εδώ, δείτε που πάει, ανεβαίνεις εδώ και λες ότι επικώς αναζητάμε εδώ πάνω νούμερα. Καμία σχέση με τα νούμερα που έχουμε πάει, δηλαδή θα πάμε στα 16.30. Αυτό είναι το νούμερο που προκύπτει. Τώρα βέβαια αυτά είναι σαν να βιαζόμαστε να δούμε το μέλλον σήμερα. Δεν γίνεται, προτιμότερο είναι να ελέγχουμε αυτό που κάνουμε καθημερινώς, όπως είναι αυτό που σας δείξα πριν με το πίνακα. Και νομίζω ότι αυτό τα λέει όλα και πολύ ξεκάθαρα. Άρα λοιπόν για το φίλο μας που ζήτησε και τον ΟΤΕ του δείχνω, αν περάσεις αυτήν τη γραμμή είσαι μια χαρά. Η γραμμή αυτή είναι μόνο να δούμε και που βρίσκεται. Ας πούμε για αύριο είναι εδώ. Είναι περίπου στα 14.20. Είναι εδώ πάνω 14.21. Απαιτείται να γίνει κλείσιμο πάνω από τα 14.21. Αύριο θα είναι 20, εννοείται. Κάθε μία μέρα πηγαίνει, μπορεί να είναι 20, μπορεί να είναι 19, δεν ξέρω, μπορεί να είναι, ανάλογα πώς θα μετακινηθεί. Αλλά για αύριο είναι εδώ στο 14.21, συγγνώμη, ναι, 14.21. Θέλουμε κλείσιμο από πάνω, να κλείσει δηλαδή όχι 14.21, 14.22 τουλάχιστον. Η επόμενη μέρα θέλουμε υποχρεωτικά έναν ανωδική για να επιβεβαιώσουμε τη διάσπαση και τις επόμενες 3 μέρες, αν η διάσπαση γίνει οριακά, η επόμενη θέλουμε υποχρεωτικά θετική. Γιατί μετά που γίνει θετική θέλουμε το πολύ 3 μέρες οι οποίες δεν θα κατεβούν περισσότερο κάτω από τη γραμμή αυτή εδώ. Να βγάλω αυτό το πράγμα. Κάτω από αυτήν τη γραμμή. Δηλαδή, να το δείξω σε ένα διάγραμμα που θα το κάνω έτσι. Αυτό εδώ, προσέξτε που πάει. Αυτό ας πούμε ότι πήγε και έκλεισε εδώ. Οκ. Τι ζητάμε, έγινε κλείσιμο εδώ πάνω. Ζητάμε να φύγει πάνω, άρα θα μας κάνει άλλη μια μέρα εδώ. Και οι επόμενες 3 που θα παιχτούν να μην κατεβάσουν κάτω από τη γραμμή αυτή. Δηλαδή μπορεί να είναι έτσι, καθοδική αυτή, εδώ. Καθοδική αυτή, εδώ. Και καθοδική αυτή, εδώ. Αλλά μέχρι εδώ απαγορεύεται να μπει σε κλείσιμο κάτω από τη γραμμή αυτή. Πλέον. Αυτή είναι η λογική. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Θα διατηρήσουμε μία ανωδική τάση η οποία θα επιβεβαιώνεται πάνω στη γραμμή που έχει κόψει. Δηλαδή θα διορθώνει, θα πατάει και θα σηκώνεται να ξαναφύγει από εκεί. Αυτόματα αυτό δείχνει εκκίνηση κανονική για να πάμε να γράψουμε πολύ υψηλότερα νούμερα. Όσο βρισκόμαστε κάτω από αυτή τη γραμμή είναι όλα στον έμεναλά, όπως καταλαβαίνετε. Οπότε προσπαθούμε μέχρι να περάσουμε τη γραμμή αυτή
να εκμεταλλευόμαστε κάποιες συγκυρίες πραγμάτων. Δηλαδή να λέμε, παραδείγματος χάρη, που πρέπει να πούμε αυτό που έκανε στον πίνακα, να το παρακολουθήσουμε με αυτόν τον τρόπο. Επειδή τώρα τον ΟΤΕ δεν τον έχω μέσα εκεί, γι' αυτό μπήκα και στη διαδικασία να το εξηγήσω. Και βλέπετε ότι έχει πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Και δεν είναι μόνο ΟΤΕ. Όλες ανεξαιρέτως οι εταιρείες που παρουσιάζω στον πίνακα, όλες ανεξαιρέτως, έχουν μια λογική για να δουλεύουν. Και όχι μόνο αυτές που έχω, αλλά και αυτές που δεν έχω. Δεν μιλάω για τις σαβούρες του χρηματιστηρίου. Σαβούρα εννοώ μια μετοχή η οποία κάνει πολύ λίγα κομμάτια και τη μετοχή την παίζει ο ίδιος ο ιδιοκτήτης, κάνοντας παράβαση, γιατί αυτό λέγεται χειραγώγηση μετοχής. Βέβαια, όταν έχεις εδώ τους ανθρώπους οι οποίοι τα αρπάζουν από όλες τις μεριές και κάνουν τους τυφλούς γιατί δίθεν δεν βλέπουν τι γίνεται, δεν μπορείς να πηγαίνεις, ας πούμε, μια μετοχή που είναι στο χρηματιστήριο να την πηγαίνεις 10% με 10 ευρώ, ούτε με 5 ευρώ, ούτε με 20 ευρώ, ούτε με 50, αλλά ούτε και με 100. Έτσι. Δεν μπορείς λοιπόν όταν βλέπεις τέτοιες μετοχές και να λες ότι παίζουμε με 5 ευρώ και κάνουμε 10%, 8%. Αυτό είναι χειραγώγηση μετοχής. Λοιπόν, κάποιοι κάνουν αρπαχτές λοιπόν και αφήνουν κομπιναδόρους να κάνουν τις κομπίνες τους. Τώρα τι κομπίνες κάνουν? Πολύ απλά. Έχουμε ένα χρηματιστήριο που ανεβαίνει. Αφού ανεβαίνουν οι άλλες, το να βγει και η σαβούρα πάνω δεν τρέχει τίποτα. Τι κάνουν? Τραβάνε λοιπόν τη σαβούρα πάνω, δημιουργούν ένα όγκο και το ξεφορτώνουν στα κορόιδα και μετά ξαναγυρίζουν πάλι στα χαμηλά, γιατί απλά εκεί είναι η θέση τους. Απλά κρατάνε λίγο παραπάνω νούμερα και προσπαθούν να βγάλουν κάποια έξτρα από εκεί το χρηματιστήριο, γιατί μόνο αυτός είναι ο λόγος που υπάρχουν. Κανονικά, αν ήθελα να δουλέψει στο χρηματιστήριο, πρέπει να παίζει με καμιά 50 μετοχές, να τις κάνουμε και 60. Και ο κόσμος όλος. Όλο το άλλο είναι σαβούρα. Επίσης ανακάλυψα και μια καινούργια μέθοδο ξεσαβουροποίησης. Τι εννοώ ξεσαβουροποίησης? Έκανα εκτεταμένες μελέτες πάνω στα διαγράμματα και βρήκα πώς στείνονται παιχνίδια και πώς φτιάχνουμε τις σαβούρες, τις κάνουμε μετοχές. Αυτό είναι κάποια άλλη στιγμή, θα το συζητήσουμε και θα σας το εξηγήσω. Να δείτε πώς δουλεύει το σύστημα. Και γιατί δουλεύει αυτό το σύστημα? Γιατί πολύ απλά έχουν βάλει τη τεχνητή νοημοσύνη τελικά όλοι και τη δουλεύουν κανονικά και ειδικά στο χρηματιστήριο δουλεύει full. Και φυσικά όταν δουλεύει η τεχνητή νοημοσύνη καταλαβαίνετε ότι στείνουν τα παιχνίδια με πολύ μεγαλύτερη άνεση και απλά τους δίνει σε αυτούς που έχουν το πρόγραμμα, τους δίνει όλα τα στοιχεία στο πιάτο. Αλλά εσείς που δεν ξέρετε πρέπει να ξέρετε και με ποιο τρόπο θα μπορείτε να βγάλετε χρήματα εκμεταλλευόμενοι με τον α ή β τρόπο τις όποιες διακυμάνσεις παίζονται στις συμμετοχές. Αυτές λοιπόν οι διακυμάνσεις είναι αυτές οι οποίες σας δίνω στον πίνακα κιόλας, έτσι να το ξέρετε. Οπότε εδώ θα τα αφήσω αυτό έτσι για πλάκα, γιατί έτσι οπτικά μου αρέσει σαν εικόνα. Θα τα αφήσω έτσι. Να δω τι θα κάνει αυτός. Εννοείται βέβαια ότι αν αυτό το κερί φύγει και πάει εδώ πάνω, εξακολουθεί να μετράει εδώ αυτή η διαφορά, αυτή η γραμμή τάσης. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι αυτό εδώ πέρα δεν σταματάει εδώ που το βάλα, πως το έκανα έτσι, και πάει κάτι τέτοιο, προσέξτε, μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο πάνω και να γυρίσει στα κάτω, αλλά πάλι δεν θα απαγορεύεται να κατέβει εδώ πέρα. Εάν η κίνηση γίνει ακόμα πιο μεγάλη εδώ και πάει έτσι, αυτό δεν θα το δει ποτέ. Σημαίνει ότι έχει επιβεβαιώσει πλήρως τη διάσπαση, δεν θα το κατεβάσει ποτέ κάτω από εδώ, ποτέ όμως. Αυτό για να το αναιρέσει εντελώς και να πεις ότι δεν σε ενδιαφέρει πλέον η γραμμή αυτή, όσο είναι αυτό εδώ το μήκος, ό,τι σας δείχνω, αυτό εδώ το μήκος θα πρέπει να βγει από την πάνω μεριά. Αν το κάνει το ίδιο μήκος από την πάνω τη μεριά,
Αυτή τη γραμμή δεν θα χρειαστεί ούτε 1, ούτε 2, ούτε 3, ούτε 10. Δεν θα την κόψει. Θα παίξει πάνω. Μπορεί να διορθώσει βέβαια, αλλά δεν θα πάει κοντά στη γραμμή, θα μείνει ψηλότερα. Το εννοώ. Λοιπόν, αυτά για τον ΟΤΕ. Νομίζω το καλύψαμε πλήρως. Για να δούμε αν έχει αυτή κάτι άλλο. Τι λέει? Στη ανάρτηση στο Facebook το πινακάκι που ανέβηκε έχει τιμές λάθος. Έχει τιμές λάθος στις τιμές κλεισίματος. Ποιο είναι το λάθος? Σε ποιο έχω κάνει λάθος? Στις τιμές κλεισίματος. Υπάρχει μία μετοχή ή είναι μετοχές? Εγώ τις τιμές αυτές τις πήρα από το, όπως ξέρετε, από εκεί που παίρνω συνήθως, από το Capital που έχει τις τιμές. Για να έχει λάθος αποκλείεται, θα πρέπει να μου έδωσε λάθος τιμή το πινακάκι, έτσι δεν έκανα. Εγώ αντιγράφω τον πίνακα. Γιατί δεν με ενδιαφέρει στο κάτω-κάτω. Τα ποσοστά είναι σίγουρα σωστά, αλλά οι τιμές που λες ότι είναι λάθος, σε ποια μετοχή ή μετοχές αν υπάρχει λάθος? Πολλές. Και μάλιστα έγινε στο σημερινό πινακάκι, υπάρχουν πολλές λάθος τιμές. Τώρα με κουρδίζεις, αλλά θα βγούμε να το δούμε. Είναι πολύ εύκολο. Κατεβάζω λίγο τον πίνακα αφού μου λες ότι είναι πολλές, οπότε θα τις ελέγξουμε μία προς μία. Τώρα, μαζί. Λοιπόν, κάτσε να δούμε εδώ τι κάνουμε, γιατί έχω ανοίξει κάτι θέσεις εδώ, πρέπει να τις κλείσω. Αν μην έχουμε... παίρνουν 10 ευρώ. Ας τις κλείσουμε εκεί. Γιατί κατεβαίνουν προς τα κάτω. Μισό λεπτό να τις κλείσω. Από τα 3.000 βγάλαμε 213 ήδη. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Για να δούμε τις τιμές που λες ότι έκανα λάθος. Εγώ όπως γνωρίζετε πηγαίνω εδώ, που είναι αυτό? Λοιπόν, πάμε εδώ. Πάω εδώ. Αν τις έχει λάθος, τις έχω γράψει λάθος. Λοιπόν, πάμε εδώ και πάμε να δούμε τον πίνακα. Αυτός είναι ο πίνακας σου σήμερα. Αυτός έκλεισε, ας πούμε, εδώ η Σένερ 719. Σένερ 719. ΤΙΤΚ. ΤΙΤΚ έκλεισε 26-25, σωστό είναι, εδώ. Άβακας 1,67,4. 1,67,4. Αδμιέ 2,28. 2,28. Άλμη έκλεισε 2,72. Η τιμή είναι 2,72. Αρέι 12,58 εδώ. Αρέι 12,58 εδώ. Άρα είναι σωστό. Αστάκ 11,45. Αστάκ 11,45. Άρα εξακολουθούμε να είμαστε σωστά. Μπίο είναι στα 6. Μπίο είναι στα 6. Βιόκα 2,75. Βιόκα 2,75. Αυτή είναι η τιμή. Πάμε. Βιόκα είπαμε. Βιόσκ 1,24. Πάμε Βιόσκ 1,24. Γεκτέρνα 14,24. Γεκτέρνα 14,24. ΔΕΗ 12,06. ΔΕΗ 12,06. Μέχρι στιγμής όλα σωστά. Δομική Κρήτης 4,58. Κλείσιμο 4,58. Εδώ είναι
3ε2908, 3ε είναι εδώ πάνω, 2908, σωστό και αυτό. Εκτέρ 1,99, εκτέρ, συγγνώμη πια κοίτα που είναι εκτέρ, 3,99, συγγνώμη, 3,99 και εκτέρ εδώ 3,99. Πάμε Ελάκτορ 2,685 εδώ, Ελάκτορ 2,685 εδώ, ΕΛΠΕ 841, ΕΛΠΕ 841, Έλτον 1,96, Έλτον 1,96, υπάρχει λάθος πουθενά. Όπως βλέπεις όλα είναι κανονικά. Έλτον 1,96, λοιπόν πάμε να δούμε. Έλτον, Έλχα 2,26, Έλχα 2,26, ΕΧΑΕ 5,49, ΕΧΑΕ 5,49. Σας τα δείχνω κιόλας για να μην αμφισβητείτε τίποτα. Ό,τι έχει βάλει εδώ. Λοιπόν, ΕΧΑΕ. Είμαστε εδώ. ΕΛΚΑ, ΕΧΑΕ. Εδώ πάμε εκτείνος 0,528. Εκτείνος 0,528. InCat 5,50. InCat 5,50. InLot 1,25. InLot 1,25. InDeck 6,48. InDeck 6,48. InDebt 1,28. InDebt 1,28. Δεν υπάρχει κανένα λάθος. Όπως βλέπετε. InDebt. Πάμε INTCA 3,98. INTCA 3,98. Ούτε και πολλές υπάρχει, αλλά ούτε μία δεν υπάρχει που να έχει λάθος από ό,τι βλέπετε εδώ. ΚΕΚ 1,59. ΚΕΚ 1,59. KLM 1,64 λέω εγώ. KLM 1,64. KLM. Πάμε QUAL 0,83. QUAL 0,83. LAVI. LAVI 0,92. LAVI 0,92 και Μυτιληναίος δεν υπάρχει λάθος κανένα. Κανένα όμως, ούτε ένα. Αν τα έχει λάθος εδώ, σίγουρα έχω δώσει λάθος εγώ, αλλά εδώ δεν έχω λάθος. Ό,τι λέει αυτό έχω κάνει. 36,00. Και πάμε εδώ, 36 ακριβώς. Δεν υπάρχει λάθος, κανένα λάθος. Κανένα απολύτως. Όχι λάθη, ούτε λάθος δεν υπάρχει. Κανένα. Όπως βλέπετε τα γύρισα ένα προς ένα όλα. Τα ελέγχω 2 φορές τουλάχιστον για να μην υπάρχουν λάθη. Εάν εδώ ο πίνακας που παίρνω μου δείχνει λάθος και λέτε ότι είναι κάτι άλλο, μπορώ να το τσεκάρω, αλλά η αντιγραφή του πίνακα βλέπετε είναι απόλυτη. Έτσι δεν υπάρχει λάθος εδώ στην αντιγραφή. Για να δούμε τι λέει τώρα ο φίλος μας. Ποια ανάρτηση είναι λάθος, Γιώργο? Ποια ανάρτηση είναι λάθος, αφού αυτό το πίνακα έχω βάλει? Ποια ανάρτηση έχω λάθος? Να δω την ανάρτηση στο Facebook. Με τρελάνεις τώρα. Λες να έκανα καμιά πατάτα και να βάλω άλλο πίνακα, το προηγούμενο έβαλα. Αυτό μπορεί να έχω κάνει καμιά τέτοια πατάτα, αλλά όπως βλέπεις ο πίνακας αυτός δεν έχει λάθη. Κάτσε να το δω, μισό λεπτό δώσ' μου να το δω, γιατί μην τρελαθούμε. Θα είναι πολύ κουφό να έχω δώσει άλλα. Για να δούμε.
Ένα λεπτό να δούμε εδώ τι είναι. Παρασκευή. Και όμως έχεις δίκιο. Και είναι το προηγούμενο αυτό. Πήρα εδώ της Παρασκευής. Έχεις δίκιο. Αν όσοι το παρακολουθήσατε είδατε ότι έβαλα αυτό και μετά έβαλα το διάγραμμα και τι έκανα. Αντί να βγάλω το καινούριο και να το ανεβάσω, αυτό που σας έδειξα τώρα, έβγαλα αυτό, θα το κάνω τώρα και θα το διορθώσω τώρα μπροστά σας. Sorry, έχεις απόλυτο δίκιο. Μα έτσι που το πες με λέω δεν είναι δυνατόν, δεν έχω λάθος. Sorry, παιδιά έκανα λάθος εγώ εδώ πέρα, θα το βγάλω και έχει και 128 ήδη που μπήκανε. Ωραία. Έχει απόλυτο δίκιο ο φίλος μας εδώ ο Γιώργος, αλλά είπαμε το πεις έτσι. Να πέσουμε ότι είναι το χθεσινό, ξέρω εγώ. Και για να δει ότι είναι το χθεσινό, πάτε στη χθεσινή, γιατί είναι σίγουρα το χθεσινό, 100%. Δεν είναι το σημερινό. Μισό λεπτό, να το κάνω επιτόπου αυτό. Έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να το ανεβάσω το σωστό. Ανεβάσω και μπροστά σας. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό εδώ. Πάμε εδώ. Τι έγινε τώρα, με συγχωρείτε, αλλά έγινε ένα μπέρδεμα. Γιατί δεν το κάνει. Υπάρχει ήδη. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ, κλείνουμε αυτό. Φεύγει αυτό. Και πρέπει να κάνω εδώ επεξεργασία. Πάω εδώ. Τώρα είναι σωστό όμως. Οκ. Οκ, φτιάχτηκε. Αυτό εδώ δεν μας ενδιαφέρει τώρα, οπότε είμαστε κομπλέ. Και πάμε να δούμε αν σας έχει έρθει και εσάς. Έχει έρθει. Και καλά και το είδες, γιατί εγώ ήμουνα και είχα και τη βεβαιότητα ότι το είχα βάλει. Την πάτησα γιατί δεν το έσβησα εγώ από την επιφάνεια εργασίας, μπήκα να κάνω την επικόλληση και κάνοντας την επικόλληση πέρασα το προηγούμενο, με αποτέλεσμα να είναι λάθος. Αυτά συμβαίνουν. Λοιπόν, αυτά είχα να πω, παιδιά. Το έχω εξηγήσει αυτό, αγαπητέ φίλε, ότι δεν είναι ότι δεν είναι καλές μετοχές, σαφώς είναι καλές, δεν το παζαρεύω το πράγμα. Αλλά εξήγησα πιο πριν ότι όταν έχεις, από εκεί που σταμάτησα, γιατί δεν έχω πάρει όλο το ταμπλό, έχω πάρει ουσιαστικά μέχρι το κάπα, μέχρι το λάμδα μάλλον. Και από το μην πήρα μόνο τον Μυτιληναίο επειδή τον είχα και τον έβζα και πιο νωρίς. Λοιπόν, σαφώς υπάρχουν μετοχές, σαφώς είναι καλές μετοχές, αλλά επειδή ο αριθμός των μετοχών ήταν 10-15 ακόμα, όταν εγώ πήγα να κάνω επεξεργασία ώστε να σας δίνω αυτό το πινακάκι εδώ, ήθελα 7-8 ώρες να το κάνω. Και λέω, άμα δεν να κάνω, δηλαδή τέλειωνα στις 2 τη νύχτα, 3 η ώρα. Και λέω, δεν γίνεται, ας πούμε αυτό. Και αναγκάστηκα να μείνω με αυτόν τον τρόπο ώστε να μην υπάρχει θέμα.
Καταλάβες τι έχει παιχτεί. Γιατί άλλο να πάει να κάνεις κάποιες μετοχές και άλλο να πάει να κάνεις όλο το ταμπλό. Υπάρχουν σαφώς καλές μετοχές, έτσι. Δεν αμφισβητώ. Και αυτές που λες και άλλες ακόμα. Ρωτέ που δεν έχω βάλει μέσα, έχει ένα σωρό. Να ήταν μόνο μία. Ένα σωρό. Έχει 10-15 μετοχές ακόμα. Αυτός είναι ο λόγος, έτσι. Δεν έχει έρθει ανανέωση. Παιδιά, δεν μπορεί να μην έχει έρθει ανανέωση στη στιγμή που μπήκε. Ξανά βάλα το ίδιο. Όχι, να το. Να το, αφού έχει 36 εδώ με τη λινέωση. Ανανέωση, το κάνω κι εγώ ανανέωση. Έχει γίνει ανανέωση κανονικά. Κλείς το αν θες και ξαναμπες ξανά και θα το, μήπως το περνάει από εκεί. Ενώ το Facebook πήγαινε κάπου αλλού σε ένα άλλο, σε μια άλλη σελίδα του Facebook, ξαναγύρνα. Μπορεί να επανέλθει. Δεν υπάρχει. Τι λέει, θέλει ένα φε. Μισό λεπτό, κάτι δεν βλέπω και τι λέει εδώ. Τι είναι αυτό τώρα. Θέλει ένα φι 5. Τι είναι το φι 5, δεν το ξέρω. Δεν ξέρω, πάντως εγώ τη σελίδα την ανανέωσα, έχει μπει αυτός ο πίνακας, είναι ο καινούριος, δεν το συζητάω. Αυτό ισχύει. Τώρα δεν είναι λάθος. 100% δεν είναι λάθος. 100%. Λοιπόν, τέλος πάντων. Λοιπόν, έχει γίνει ανέωση. Τι λέει, καθίστε γιατί αυτό το πίνακας μου το βγάζει λειψό. Θέλει ένα F5 σελίδα για να... θέλει ένα F5 για να κάνει ανανέωση σελίδας, μάλιστα. Εντάξει, αντί να κάνεις και το F5, πατάς και αυτό εδώ που έχει, για την ανανέωση είναι. Δεν σου αρέσει αυτό, πάτα εδώ, πάτα κάτι άλλο τέλος πάντων και ξαναγύρνα πίσω. Με 100 τρόπους μπορείς να κάνεις ανανέωση. Δεν υπάρχει περίπτωση, παιδιά, έχει γίνει η αλλαγή. Λοιπόν, αυτά, μην σας ζαλίζω περαιτέρω. Ήθελα να σας πω αυτά τα πράγματα και να εξηγήσω γιατί γίνονται. Και μια και αλλάζουμε και μπαίνουμε και σε καινούριο μήνα, δεν θέλω να μείνω ανοιχτός από τώρα στο καινούριο μήνα, να κλείσω το βίντεο για να μπορούμε να επανέλθουμε κανονικά. Λοιπόν, καλή σας νύχτα κύριοι, να είστε καλά. Θα τα πούμε πιστεύω αύριο αν χρειαστεί. Εδώ θα είμαστε. Γεια χαρά.